Ενδομετρίωση οθήκης και λέιζερ. Σήμερα αντιμετωπίσαμε χειρουργικά ένα περιστατικό σε μια νέα γυναίκα, η οποία είχε στην αριστερή της οθήκη 3 διαφορετικά ενδομετριώματα. Το συνολικό μέγεθος των 3 ενδομετριωμάτων άγγιζε τα 10 εκατοστά. Αντιλαμβάνομαστε λοιπόν ότι είχε μια πολύ μεγάλη αριστερή οθήκη. Για να μην μπούμε σε μια διαδικασία να αφαιρέσουμε και τις 3 κίστες, με αποτέλεσμα να μείνει λίγος υγιής οθηκικός ιστός και αυτό να έχει αρνητικό αποτέλεσμα στη γονιμότητα αυτής της γυναίκας, επιλέξαμε ανταυτού να χρησιμοποιήσουμε το λέιζερ. Το λέιζερ είναι μια καλή επιλογή σε περιστατικά γυναικών που έχουν πολλαπλά, μεγάλα ενδομετριώματα, επίσης αν έχουν μια πολύ χαμηλή άμμη προεγχειρητικά, γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά την ενδομετρίωση της οθήκης, προκαλώντας ταυτόχρονα ελάχιστο τραυματισμό στον υγιή ιστό. Οπότε η χρήση του λέιζερ σε περιστατικά ενδομετρίωσης της οθήκης είναι μια χρήσιμη προσέγγιση σε κάποια περιστατικά.